Πάμε τώρα σε ένα σύλλογο των γειτονικών Τρικάλων. Ο χορευτικός όμιλος Τρικάλων ιδρύθηκε το 2002. Έκτοτε έχει προλάβει, διαβάζω στο βιογραφικό του, να συμμετάσχει σε 450 εκδηλώσεις σε Τρίκαλα, Θεσσαλία, Ελλάδα και εξωτερικό. Κορυφαία συμμετοχή σε μεγάλα διεθνή φεστιβάλ χορού ήταν στην Κίνα, στο Πεκίνο, στην πρωτοχρονιά των Κινέζων το 2012, επίσης στο Ντιτρόιτ των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής το 2015, προσκεκλημένος των ομογενών μας. Δεν έχει λείψει ο χορευτικός όμιλος Τρικάλων από εμφανίσεις στο τηλεοπτικό εθνικό δίκτυο, όπως στην εκπομπή της ΕΡΤ1, μουσική παράδοση του Παναγιώτου Μιλωνά και στο «Στην υγειά μας ρε παιδιά». Και έχει δώσει το παρόν σε μεγάλες πολιτιστικές συναντήσεις στη χώρα μας. Επίσης, διαβάζω στο βιογραφικό του ότι μετρά 500 χορευτές όλων των ηλικιών και 480 φορεσίες στο βεστιάριό του. Χοροδιδάσκαλοι είναι ο κύριος Παναγιώτης Μάνος και η κυρία Κάτια Νανά Μάνου. Επέλεξαν να μας παρουσιάσουν απόψε τα φετινά καραϊσκάκια χορούς του Πόντου. Θα ξεκινήσουν με κότσαρι, θα συνεχίσουν με σερενίτσα, τρομαχτών, λετσίνα, ατσαπάτ, τσέρα, τικ διπλών, τικιν, τικτών για στέρς, τσουρτού γουζούς, διπλών ομάλ. Ένα χειροκρότημα για το χορευτικό όμιλο Τρικάλων.